Ναι, είναι ΕΣΠΑ, στην περιφέρεια Ιωνίων νήσων, στον τομέα του περιβάλλοντος. Τα εντυπωσιακά γεωλογικά φαινόμενα Κεφαλονιάς και Ιθάκης χαρτογραφήθηκαν και αναπτύχθηκαν εκπαιδευτικές και οικοτουριστικές δράσεις. Χάρη στο υλικό αυτό κατατέθηκε φάκελος υποψηφιότητας και το Γεωπάρκο Κεφαλονιάς Ιθάκης εντάχθηκε το Μάρτιο του 2022 στα Παγκόσμια Γεωπάρκα της UNESCO. Είναι γνωστό ότι τα Ιόνια νησιά είναι η πιο ενεργή σεισμικά περιοχή στην Ελλάδα. Το έργο Τηλέμαχος είναι ένα πλήρες σχέδιο αντιμετώπισης του φυσικού και σεισμικού κινδύνου και προσφέρει μια ολιστική προσέγγιση με εκπαίδευση και ενημέρωση των πολιτών. Δέκα υδροφόρα πυροσβεστικά οχήματα για την αντιμετώπιση δασικών πυρκαγιών και πλημμυρικών φαινομένων προστίθενται στον εξοπλισμό της πυροσβεστικής υπηρεσίας για τα Ιόνια νησιά. Με στόχο τη διατήρηση της βιοποικιλότητας και την προστασία και διαχείριση των περιοχών Natura στις Εχινάδες νήσους, γίνεται προμήθεια ειδικού εξοπλισμού και πλωτού σκάφους και οργανώνονται δράσεις για την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του κοινού σε θέματα βιοποικιλότητας. Ο κεντρικός αγωγός αντικαθίσταται. Το δίκτυο ίδρυυσης Ζακίνθου εξυγχρονίζεται. Ενώ το σύστημα τηλεελέγχου του δικτύου συμβάλλει στη βελτίωση της υδροδότησης της πόλης της Ζακίνθου. Ναι, είναι ΕΣΠΑ και στο περιβάλλον. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.